Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε, μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πάντα πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Γι' αυτό να μην ταυτίζεστε απόλυτα ούτε με τα πολύ θετικά ούτε με τα πολύ αρνητικά. Γιατί αν κάποιος θέλει να δούμε την δική του, την προσωπική του ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, δηλαδή πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο. Από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους. Αμέσως από κάτω είναι το link του καινούριου μου καναλιού και στην επόμενη γραμμή είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Κάποιος, κάποια σε αγαπάει κρυφά και θα σου το φανερώσει. Πάρα πολύ καλά θα κάνει. Λοιπόν, τι να την κάνουμε την κρυφή αγάπη? Να τη ζούμε πρέπει την αγάπη. Πάμε να επιλέξετε από αυτές τις υπέροχες χριστουγεννιάτικες χιονονυφάδες. Παιδιά, μετράμε μέρες, Σύντομα έρχονται τα Χριστούγεννα. Λοιπόν, μπορντό, λευκή και χρυσή. Πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Για να δούμε ποιος σε αγαπάει, ποια σε αγαπάει κρυφά και θα σου το φανερώσει. Μάλιστα, έχετε μία καταπληκτική κάρτα βάσης, καταπληκτική κάρτα βάσης. Για να καταλάβετε, ονομάζεται η κάρτα ο Άρχοντας του Πλούτου. Βεβαίως, είναι μία κάρτα που εκτός από τα οικονομικά θα τα πούμε, γιατί είναι πολύ σημαντικό, δηλαδή μπορεί να είναι μηνύματα τα οποία πρέπει να ακούσετε εσείς, ανεξαρτήτως με το τι θα μας δείξει το άνοιγμα για κάποιον ή για κάποιον που σε αγαπάει. Εντάξει. Τα πολύ όμορφα πάντα πρέπει να τα λέμε και να τα υπερτονίζουμε κιόλας. Λοιπόν, εκτός από τα εξαιρετικά οικονομικά, αναφέρεται και στην οικογένεια με την συντηρητική έννοια του όρου, δηλαδή και οικογένεια. Εντάξει. Δηλαδή τη δική σας οικογένεια, αν έχετε, ή την πατρική σας οικογένεια. Τώρα, όπως σας είπα, είναι μια εξαιρετική κάρτα που αναφέρεται πάρα πολύ σε οικονομικά, σε περιουσιακά, ακίνητα. Δείχνει, μπορεί να δηλώνει οικογενειακή επιχείρηση και σίγουρα είναι μια κάρτα που φέρνει ασφάλεια, την ασφάλεια που νιώθουμε όταν έχουμε εξασφαλισμένα τα προστοζήν και ακόμα παραπάνω, έτσι. Εκεί δεν νιώθουμε πολύ ωραία. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, όλα χρειάζονται και η ποιότητα ζωής χρειάζεται. Εντάξει, μπορεί να σκύβουμε το κεφάλι εντός εισαγωγικών και να λέμε «οκ, δεν πειράζει και με τα λιγότερα καλά είμαστε», αλλά από εκεί και πέρα, υπάρχει σίγουρα μια πολύ πολύ μεγάλη ασφάλεια που νιώθουν οι άνθρωποι που έχουν. Εντάξει, δεν θα μιλήσω για τις υπερβολές, γιατί έχει δείξει πολλά, έχουμε μάθει έτσι, για αυτές τις υπερβολές που δεν φέρουν την ευτυχία ποτέ.
Αλλά τουλάχιστον, οκ. Μία καλή οικονομική κατάσταση. Τώρα, μπορεί κάτι, ένα χρηματικό ποσό να έρθει στα χέρια σας, μπορεί να έρθει ένα ακίνητο, μπορεί, 1000 μπορεί, ό,τι και αν είναι, εγώ σας το εύχομαι με το καλό να ορίσει στις ζωές σας. Τώρα, ως κάρτα βάσης, τι να σας πω, θέλετε να δείτε αν σας αγαπάει κάποιος ή κάποια που ήσασταν παντρεμένοι μαζί. Δεν ξέρω τι να πω για την κάρτα βάσης. Οκ, δεν πειράζει. Ξέρετε ο καθένας σας άλλωστε το λόγο για τον οποίο παρακολουθείτε το άνοιγμα. Εδώ έχουμε το 2 μπαστούνι. Το 2 μπαστούνι είναι μια κάρτα η οποία αναφέρεται σε διλήμματα, σε σταυροδρόμια. Εκεί που 2 δρόμοι ανοίγονται μπροστά μας και δεν ξέρουμε πού να πάμε. Να πάμε δεξιά, να πάμε αριστερά, πού να πάμε άραγε. Προβληματισμός λοιπόν υπάρχει. Και έχουμε και την εγκράτεια εδώ. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του τοξότη, αλλά στην ώριμη μορφή του τοξότη, έτσι, στην ανώτερη, δηλαδή δεν έχουμε εδώ την ένταση, το πάθος και τον παρορμητισμό που έχει ο τοξότης. Εδώ είναι ήρεμες οι ενέργειες, είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί με την υπομονή και την αναμονή. Και επίσης μπορεί να μιλά όσον αφορά τις ανθρώπινες σχέσεις για συμβιβασμούς, για υποχωρήσεις, για το βρίσκω τη χρυσή τομή και δεν τραβάω τα άκρα. Και βέβαια είναι πολύ πιθανό να κάνετε υπομονή για μια αισθηματική υπόθεση που προφανώς δεν εξελίσσεται όπως εσείς τη θέλετε. Για να δούμε τι θα δούμε. Κρατάω εδώ αυτή την υπέροχη κάρτα. Εννοείται. Τα καλά τα θέλουμε και τα παραθέλουμε εκεί. Λοιπόν, υπότις πεντάκτηνο, Παρθένος. Και κοιτάξτε τώρα, παρατηρήστε αυτό το φυτό, την πρασινάδα επάνω, στο κεφάλι του. Βλέπετε, λοιπόν, αυτό είναι παρόμοιο με αυτά εδώ τα φυτά που έχω. Παχύφυτα. Λοιπόν, οκ, εντάξει, κλείνει παρένθεση. Τροχός της τύχης. Δικαιοσύνη. Τι λες τώρα? Πολύ μεγάλη αρκάνα, παιδιά. Τι γίνεται εδώ? 3 σπαθί. Βασίλισσα σπαθί. Και βασίλισσα κούπα. Μάλιστα. Οκ, ένας πανικός γίνεται εδώ. Πραγματικά όμως. Εντάξει, όπως καταλαβαίνετε με τη βασίλισσα κούπα εδώ, την απάντηση ότι κάποιος ή κάποια σε αγαπάει κρυφά, το επιβεβαιώσαμε αυτό. Εντάξει, βασίλισσα κούπα. Πάμε να δούμε λίγο τα ζώδια. Παρθένος, Ζυγός και Ζυγός με μεγάλη αρκάνα και με μικρή αρκάνα και το ζώδιο του Καρκίνου. Ωραία. Υπάρχει λοιπόν κάποιος άνθρωπος, αυτό είναι το μόνο σίγουρο, έτσι, γιατί έχουμε και έναν υπότι εδώ, ο οποίος σαν άνθρωπος είναι πολύ σταθερός άνθρωπος, αλλά είναι απελπιστικά αργός στις κινήσεις του. Δεν του αρέσουν οι εκπλήξεις, δεν του αρέσει τον απάντεχο, τίποτα. Θέλει να βαδίζει το δρόμο του μέσα στην ασφάλεια. Είναι το ζητούμενό του και είναι και ο τρόπος που επιλέγει είτε τις σχέσεις του, είτε την εργασία του. Θέλει ένα μακροπρόθεσμο πλάνο και ποτέ το περιστασιακό. Αλλά είπαμε, είναι απελπιστικά αργός. Κάτι γίνεται, μια πολύ μεγάλη αλλαγή έρχεται στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Πολύ μεγάλη αλλαγή, παιδιά.
Δηλαδή με τον τροχό της τύχης έρχονται τα πάνω κάτω. Εν τω μεταξύ είναι μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό, και αυτό σημαίνει ότι το γεγονός που θα συμβεί θα είναι και πιθανότατα απρόσμενο, έτσι ξαφνικό, μπαμ, και θα γυρίσει ο τροχός και θα αποδοθεί δικαιοσύνη, παιδιά. Δεν ξέρω τι μπορεί να έχει κάνει αυτός ο άνθρωπος γενικότερα, αλλά η δικαιοσύνη, όπως το λέω κάθε φορά που εμφανίζεται, είναι μια κάρτα που δεν χαρίζει κάστανα σε κανέναν. Γιατί μπορεί βεβαίως και κυριολεκτικά να αναφέρεται σε δικαστικές υποθέσεις, αλλά από την άλλη και η πιο ουσιαστική της ερμηνεία είναι ο νόμος του κάρμα. Το ηθικό δίκαιο, η θεία δίκη, αν θέλετε, όπως και να το ονομάσετε, το ίδιο πράγμα είναι. Πρόσεξε τι κάνεις, γιατί ακόμα και το πιο μικρό, το τόσο δα, μπορεί να έχει στα αποτελέσματά του και χρόνια μετά. Λοιπόν, κάτι λοιπόν όπως σας είπα γίνεται πάρα πολύ σημαντικό, αποδίδεται δικαιοσύνη, συμπαντικά, και αυτός ο άνθρωπος πραγματικά βιώνει πάρα πολύ πόνο, παιδιά. Πολύ πόνο. Έχουμε το 3 σπαθί. Το 3 σπαθί είναι η κάρτα που απεικονίζεται στην κλασική ταρό με την καρδούλα που έχει φάει 3 σπαθιά. Πόνος, προδοσία, ύπαρξη τρίτου προσώπου, όλα αυτά. Και ακολουθεί η βασίλισσα σπαθί, η οποία είναι η βασίλισσα της ψυχρής αλήθειας, της ειλικρίνειας, της εντιμότητας, της ηθικής, των ξεκαθαρισμάτων. Δεν θέλει ποτέ να υπάρχει θολό τοπίο στο παραμικρό. Θέλει όλα να είναι ξεκάθαρα και να είναι στο φως. Και γι' αυτό το λόγο έχει συνδεθεί και με το χωρισμό. Θεωρώ ότι μέχρι εδώ οι κάρτες αναφέρονται στη ζωή του ανθρώπου αυτού ανεξαρτήτως από εσάς. Δεν ξέρω αν θα βιώσει χωρισμό, μπορεί εδώ να είναι και πρόσωπο, αλλά εδώ με τη βασίλισσα Κούπα πιστεύω ότι πάμε στο δικό σας το κομμάτι. Και πάμε να δούμε τι εξελίξεις λοιπόν θα έχουμε, μια και τουλάχιστον την αγάπη την έχουμε δεδομένη. Μούσα πεντάκτηνο, πάρα πολύ ωραία, και 9 πεντάκτηνο. Λοιπόν, μεγάλη παρέα μαζευτήκαμε εδώ. Έχουμε συναίσθημα, έχουμε και σταθερότητα. Εδώ δεν ξέρω, παιδιά, τι παίζει. Θέλω μία διευκρινιστική κάρτα για να βγάλω τα συμπεράσματά μου. Και να τα μεταφέρω και σε εσάς, βέβαια. Μάλιστα. Λοιπόν, καταλαβαίνω από τις κάρτες που βλέπω μπροστά μου ότι ίσως κάνω και προσωπικό σε κάποιον ή σε κάποιον από εσάς, που προφανώς έχετε βάλει στο μυαλό σας κάποιον άνθρωπο που είναι σε γάμο, παιδιά, έτσι πιστεύω. Γι' αυτό ζήτησα διευκρίνηση και ήρθε όντως η διευκρίνηση αυτή, ότι πολύ πιθανό να είναι σε γάμο ο άνθρωπος αυτός. Ίσως και εδώ η δική σας η καρτούλα, η πρώτη κάρτα, να δηλώνει αυτό, έτσι, ότι σκέφτεστε κάποιον ή κάποιαν που είναι σε γάμο. Το θέμα είναι ότι υπάρχουν οικονομικά θέματα με την άλλη πλευρά, και αυτά τα οικονομικά θέματα δεν επιτρέπουν κάποια εξέλιξη μεταξύ σας. Πιστεύω με τον υπότη εδώ, γιατί οι υπότες μεταφέρουν και μηνύματα, πιστεύω ότι ένα μήνυμα θα έχετε, μπορεί να είναι ένα πάρα πολύ απλό. Χρόνια πολλά, σ' αγαπώ.
τέλος. Γιατί πιστεύω ότι ξέρετε πολύ καλά τι συμβαίνει. Σίγουρα υπάρχουν θέματα που αφορούν περιουσιακά, δηλαδή μπορεί να έχουν κοινά περιουσιακά το ζευγάρι αυτό. Τέλος πάντων υπάρχει μία σχέση εξάρτησης οικονομικής και δεν μπορεί να φύγει από εκεί. Τουλάχιστον σε αυτή τη φάση. Σας αγαπάει όμως και νομίζω ότι σας το έχει πει ήδη, το ξέρετε, αλλά πιστεύω ότι μπορεί να αργήσει και θα αργήσει με τον υπότι πεντάκτηνο, αλλά θα σας το πει. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποια σε αγαπάει κρυφά και θα σου το φανερώσει. Μάλιστα, καλά, πέσαν και πολλές. Τι λες τώρα, έχουμε και ζευγάρι εδώ. Μάλιστα. Έχουμε λοιπόν ένα ζευγάρι εδώ, τη Βασίλισσα Πεντάκτηνο και το Βασιλιά Κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Καρκίνου Βασιλιάς Κούπα και με το ζώδιο του Αιγόκερο η Βασίλισσα Πεντάκτηνο. Ζευγάρι λοιπόν. Ένα ζευγάρι που υπάρχουν κάποια θέματα. Όμως δεν είναι όλα αγγελικά πλασμένα. Υπάρχουν εμπόδια, υπάρχουν θέματα ανάμεσά σας και πιστεύω ότι είναι σαν να προσπαθείτε να κρατήσετε ισορροπίες και οι δύο. Το συναίσθημα με το Βασιλιά Κούπα είναι δεδομένο. Καλά, θα δούμε κιόλας, γιατί αυτό μπορεί να είναι για κάποιους από εσάς, για κάποιες από εσάς, μια και πετάχτηκαν αυτές οι κάρτες. Είναι μια σχέση η οποία πιστεύω ότι και οι δύο ξέρετε πάρα πολύ συνειδητά ότι χρειάζεται πάρα πολύ κόπο, πάρα πολύ προσπάθεια προκειμένου έτσι να εξελιχθεί θετικά και να έχετε μία σωστή και ισορροπημένη σχέση. Πάμε να δούμε τι θα δούμε παρακάτω. Δική σας κάρτα είναι το 10 σπαθί, παιδιά. Κάρτα βάσης. Και αυτό που μου λέει βέβαια η κάρτα εδώ είναι ότι κάποιοι έχετε πληγωθεί πάρα πολύ. Εγώ εύχομαι κανένα σας και καμία σας να μην νιώθει έτσι και μέρες που έρχονται. Αλλά από την άλλη έχουμε ένα δεκάρι και το παρήγορο είναι ότι συγγνώμη παιδιά, το παίρνω πίσω. Παίρνω πίσω ό,τι σας είπα. Είναι πάρα πολύ ψηλά τα γράμματα σε αυτή την ταρό και είδα το 2, το είδα για 10. Λοιπόν, 2 σπαθί. Πάμε πάλι από την αρχή. Είναι πολύ πιθανόν τη διαγράφουμε, ευτυχώς, χαίρομαι γι' αυτό. Λοιπόν, το 2 σπαθί είναι μια κάρτα που δείχνει διλήμματα, προβληματισμούς και την τάση μιας ανακοχής, γιατί έχει την ενέργεια του ειρηνοποιού η κάρτα και θέλει να φέρνει ανακοχή. Ίσως λοιπόν θέλετε με κάποιον άνθρωπο να κάνετε ανακοχή. 9 μπαστούνια. Είστε πολύ κουρασμένες, πληγωμένοι. Έχετε κάνει μια μεγάλη πορεία μέχρι εδώ και πραγματικά νιώθετε εξάντληση ότι θέλετε να τα παρατήσετε όλα. Δεν το κάνετε βέβαια. Βάζετε λοιπόν τα δυνατά σας όσο μπορείτε, μας συγκεντρώνετε όλες σας τις δυνάμεις προκειμένου να
ολοκληρώσετε κάτι που πρέπει να ολοκληρωθεί. Είναι πολύ πιθανό να κρατάτε και μια θέση άμυνας. Στάση μάλλον, για να το πω καλύτερα. 8 πεντάκτηνα. Εντάξει, είναι μια κατάσταση ζώρικη γενικά εδώ. Δεν έχω και καμία έτσι wow κάρτα να πω, ναι. Φυσικά το 8 πεντάκτηνα δεν μπορώ να το βάλω στην κατηγορία των αρνητικών καρτών. Αλλά θέλει απέραντη υπομονή. Απέραντη υπομονή θέλει αυτή η κάρτα. Υπομονή, σκληρή δουλειά, γιατί τίποτα δεν εξελίσσεται στους χρόνους που ίσως είναι η επιθυμητή από εσάς. Είναι μια κάρτα που μπορεί να φέρει επιτυχία, με πολύ σκληρή δουλειά, με αφοσίωση, και το ίδιο ακριβώς ισχύει και για μια σχέση. Αυτά για τις πρώτες ενέργειες και πάμε να δούμε. Μάγος. Οι εραστές. Τι λες τώρα? Όλη μεγάλη αρκάνα στη σειρά. 5 κούπα. Οκ. 6 μπαστούνι. Εγκράτεια. Και 3 σπαθί. Μάλιστα. Δύσκολα τα πράγματα είναι και βέβαια πιστεύω ότι το ξέρετε, δεν σας είναι κάτι άγνωστο και γι' αυτό είδαμε και στη δική σας τη πλευρά δύσκολες κάρτες. Για άλλη μια φορά θα το πω, ότι θεωρώ σαν να κάνω προσωπικό εδώ σε κάποιον από εσάς. Μάγος, με την εξέλιξη που έχουμε εδώ, δηλαδή με το 5 κούπα και με το 3 σπαθί, θα περάσω αναφορικά με το μάγο στην ερμηνεία που λέει ότι ο άνθρωπος αυτός δυσκολεύεται πάρα πολύ να διαχειριστεί την κατάσταση ανάμεσά σας. Πάρα πολύ. Δεν μπορεί να ανταπεξέλθει. Δεν μπορεί. Θα το δούμε βέβαια και στην εξέλιξή του, αλλά προς το παρόν, έτσι όπως το βλέπω, δεν μπορεί, δυσκολεύεται. Λοιπόν, ακολουθούν οι εραστές. Οι εραστές μεγάλη αρκάνα πάλι. Εδώ έχουμε το ζώδιο των διδύμων. Δηλώνει ηθικά διλήμματα. Δεν αναφέρεται τόσο πολύ στους εραστές κυριολεκτικά. Ή στην αγάπη, ή στον έρωτα, ή σε σχέσεις. Κυρίως αναφέρεται στο κομβικό εκείνο σημείο που στη ζωή ενός ανθρώπου ανοίγονται 2 δρόμοι, οι οποίοι είναι απολύτως ασύμβατοι μεταξύ τους και αυτός πρέπει να επιλέξει έναν από τους 2. Δεν μπορεί να βαδίσει και τους 2 και εκεί φυσικά, εντάξει, είναι μια πολύ μεγάλη δυσκολία. Θέλω να ξέρετε ότι λείπετε απεριόριστα σε αυτόν τον άνθρωπο και μπορεί να μην μας το λένε ευθέως οι κάρτες, ότι αναφορικά με την αγάπη και το θέμα που έχουμε βάλει σήμερα. Όμως το 5 κούπα είναι μία κάρτα θρήνου πραγματικά, δηλαδή θρηνώ για αυτό που έχω χάσει, μου λείπεις, έτσι, αυτά είναι τα μηνύματα που φωνάζει η συγκεκριμένη κάρτα. Υπάρχει και πάρα πολύ έντονο ερωτικό πάθος από την πλευρά του άλλου ανθρώπου, ο οποίος κάνει πάρα πολύ υπομονή, συμβιβασμούς, προκειμένου έτσι να περνάει ο χρόνος και μήπως βρεθεί μία λύση για εσάς τους 2. Μία λύση θεωρώ, σύμφωνα με αυτά που έχω δει, ότι αυτή η λύση θέλει να είναι ουρανόσταλτη. Όχι να την προκαλέσει ο ίδιος ή η ίδια.
Και συνάμα έχουμε έτσι, πονάει, 3 σπαθί και στη συγκεκριμένη ταρό εδώ με τις μαγισούλες απεικονίζεται, εδώ είναι η καρδιά και 3 σπαθιά. Λοιπόν, για να δούμε. Την αγάπη την έχουμε, τώρα περιμένουμε τα υπόλοιπα. Το αν θα το φανερώσει, πιστεύω το ξέρετε βέβαια, αλλά οκ. Άσο σπαθί. Τρία κούπα. Δικαιοσύνη. Και υπό τη σκούπα. Ένα πολύ μεγάλο μπέρδεμα, παιδιά, υπάρχει εδώ πέρα, δηλαδή έχω δεύτερη κάρτα που μου δείχνει ότι πολύ πιθανόν δεν ξέρω, ο άνθρωπος αυτός να είναι σε μία σχέση δεσμευμένος ή δεσμευμένη. Θέλει να ξεκαθαρίσει την κατάσταση, γιατί γενικότερα δεν είναι άνθρωπος που του αρέσει το άδικο, έτσι είναι πολύ... Τη σκέφτεται τη δικαιοσύνη με την έννοια της θείας δίκης. Μας δηλώθηκε και το συναίσθημα επιτέλους. Υπό τη σκούπα, οπότε το θεωρώ πάρα πολύ πιθανό να έχετε ένα τηλεφώνημα, ένα μήνυμα, κάτι θα έχετε. Λοιπόν... Το άρμα. Προσπαθώ, παιδιά. Προσπαθώ πάρα πολύ να έχουμε ένα θετικό αποτέλεσμα. Το θέμα είναι ότι εκτός από αυτόν τον υπέροχο υπότι κούπα, βέβαια, τον οποίο δεν μπορώ καθόλου να τον παραβλέψω, παρόλα αυτά όμως η επόμενη κάρτα είναι το άρμα και ήρθε να μας προσθέσει και άλλα θέματα και άλλα προβλήματα και ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να μην είναι συμβατοί μεταξύ τους, καταστάσεις που δεν είναι συμβατές μεταξύ τους. Δεύτερη φορά μας δηλώνεται κάτι αντίστοιχο με μεγάλη αρκάνα, οπότε θεωρώ ότι θα μείνουμε μέχρι εκεί, δηλαδή δεν θα κάνει κάτι παραπάνω. Το μήνυμα το θεωρώ πάρα πολύ πιθανό, έτσι, γιατί ο υπότισε, κοιτάξτε εδώ και στη συγκεκριμένη ταρό, τι πάνω στη σκούπα, με την κούπα γεμάτη και καρδούλες και το συναίσθημα είναι πάρα πολύ ψηλά, όντως. Άντε, άλλη μία τελευταία καρτούλα, Μάλιστα. Έπεσε μόνη της, δεν μας αρέσει αυτή η κάρτα. Μπορεί να δηλώνει βέβαια ότι σας παρακολουθεί. Οκ. Πέντε μπαστούνια. Και ότι ζηλεύει κιόλας. Αυτό ήρθε να προσθεθεί. Κάτι άλλο δεν έχουμε. Κάποια άλλη έτσι συναρπαστική εξέλιξη δεν έχουμε. Λυπάμαι πάρα πολύ. Κρατάτε το συναίσθημα. Το ξέρετε. Είμαι σίγουρη ότι το ξέρετε. Δηλαδή η ιστορία εδώ που μου αφηγούνται οι κάρτες είναι πολύ σαφές ότι έχετε υπάρξει σε σχέση και αν δεν έχετε υπάρξει σε σχέση εξαιτίας όλων αυτών των εμποδίων που υπάρχουν ανάμεσά σας, αν μη τι άλλο, εγώ πιστεύω ότι έχετε μεταξύ σας μιλήσει και εξομολογηθεί ο ένας στον άλλο τι νιώθετε. Άρα, εγώ σας επιβεβαιώνω την αγάπη και πολύ πιθανό και με ένα μήνυμα να σας το ξαναπεί ο άνθρωπος αυτός.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε, ζωηρές κάρτες σας, το τρίτο μας άνοιγμα. Εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι θα δούμε, ποιος είναι αυτός ή αυτή που σ' αγαπάει κρυφά και θα σου το φανερώσει. Έξι σπαθί, δική σας καρτούλα εδώ και δείχνει έτσι ότι επιθυμείτε πάρα πολύ να αποκατασταθεί η σχέση σας με κάποιον άνθρωπο. 10 κούπα. Ανεβαίνουμε όσο πάμε. Εδώ έχουμε την αποκατάσταση, εδώ έχουμε και πάρα πολύ έντονο συναίσθημα. Έχουμε πολύ... Είναι δεκάρι, είναι το πιο υψηλό σημείο ή ένα από τα πιο υψηλά, γιατί έχουμε και τις φιγούρες μετά. Και είναι επίσης, θεωρώ ακριβώς ότι είναι συντονισμένο με την πρώτη κάρτα, ότι θέλετε να αποκατασταθεί η σχέση σας με κάποιον άνθρωπο. Να βγει το ουράνιο τόξο, το οποίο βλέπουμε πάντοτε στη συγκεκριμένη κάρτα να σχηματίζεται με 10 κούπες. Βασιλιάς σπαθί. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του εγώ καιρο και βλέπετε εδώ αυτός πως είναι παγωμένος, ψύχρα σκέτη. Λοιπόν, ο βασιλιάς της ειλικρίνειας, της αμεροληψίας και της δικαιοσύνης. Εξουσιάζει με το ξύφος του και πάντοτε θέλει το καλό των υπηκόων του. Το πρόβλημά του βέβαια είναι ότι αυτό που αυτός θεωρεί σωστό ως βασιλιάς κιόλας θέλει να επιβάλλει, αλλά εν πάση περιπτώσει. Γενικά έχουμε εδώ την πειθαρχία, έχουμε τα όρια, έχουμε την αυστηρότητα, έχουμε τα ξεκαθαρίσματα. Έναν άνθρωπο απόλυτα πειθαρχημένο, ο οποίος δεν εκφράζει και το συναίσθημά του, γιατί θεωρεί ότι δεν είναι σωστό να το εκφράζει. Για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα. Τι λες τώρα, τι ωραίο άνοιγμα έχετε. Παιδιά, φοβερό. Το καλύτερο άνοιγμα έχετε εσείς, σας το λέω. 3 και 3, 6, τέλεια. Λοιπόν, οκ. Εντάξει, αγάπη στο τέρμα, δεν το συζητώ καθόλου με αυτή την υπέροχη, καταπληκτική καρτούλα που έχουμε εδώ. Μα καταπληκτική καρτούλα, είναι το 2 κούπα. Το συναίσθημα είναι, ναι, πολύ έντονο, δηλαδή στο δικό σας το άνοιγμα έχουμε πάρα πολλές κούπες. Πολλές κούπες και στις πρώτες ενέργειες και τώρα. Κοιτάξτε εδώ, τι ωραίος που είναι αυτός ο άσος κούπα. Άρα η αγάπη είναι δεδομένη. Το θέμα είναι αν θα σας το εξομολογηθεί και φυσικά ναι. Λοιπόν, πάμε να τα πάρουμε με τη σειρά όμως. Το 4 κούπα εδώ, στη συγκεκριμένη, έτσι όπως έχει εξελιχθεί το άνοιγμα περαιτέρω, μου δίνει το εξής μήνυμα, ότι ο άνθρωπος αυτός υποφέρει πάρα πολύ που δεν είστε μαζί, σε σημείο που να τον ενοχλούν τα πάντα, να μην τον ευχαριστεί τίποτα, να είναι διαρκώς η σκέψη και το συναίσθημα εκεί, σε εσάς. Το είδαμε άλλωστε και με το 2 κούπα, το 2 κούπα είναι η κάρτα η οποία δηλώνει τα ζευγάρια που είναι απόλυτα ταιριαστά. Και είναι ταιριαστά όχι γιατί είναι ίδια, κανένας άνθρωπος δεν είναι ίδιος με κανέναν άλλον, αλλά γιατί αποδέχονται ο ένας τον άλλον, έτσι όπως είναι και γι' αυτό που είναι. Αποδέχονται τη διαφορετικότητά τους και σέβονται και τη σέβονται κιόλας, έτσι. Πολύ σημαντικό. 6 κούπα, να και η κάρτα της επανασύνδεσης. Και μετά την κάρτα της επανασύνδεσης έχουμε τον
ακόλουθο μπαστούνι και μετά τον ακόλουθο μπαστούνι έχουμε τον άσο κούπα και εδώ έχουμε τον κόσμο. Λοιπόν, είναι εσάς θα σας παντρέψω. Έτσι λένε οι κάρτες. Λοιπόν, πάμε. 6 κούπα είπαμε η κάρτα της επανασύνδεσης. Ακολουθεί ο ακόλουθος μπαστούνι, ο οποίος δηλώνει τα καινούρια ξεκινήματα, όπως και η άση, βεβαίως, και έχουμε τον απόλυτο συνδυασμό κατ' εμέ, γιατί είναι πάθος και συναίσθημα. Πάθος και συναίσθημα. Και τα δύο είναι πάρα πολύ έντονα, οι ακόλουθοι μεταφέρουν μηνύματα, ο συγκεκριμένος έχει πολύ μεγάλη αγάπη για τη ζωή, έχει ενθουσιασμό, έχει πάθος, έχει χαρά, δημιουργικότητα, του αρέσει, έτσι είναι και λίγο φωναγκλάς, ας πούμε, να τραβάει την προσοχή. Αλλά αυτές είναι οι ενέργειες και οι ποιότητες της φωτιάς, οι οποίες σας λέω και πάλι ότι συνδυάζονται εξαιρετικά με τον άσο κούπα που είναι το συναίσθημα. 2 κάρτες μας δηλώνουν το καινούριο ξεκίνημα, το απόλυτο ζευγάρι με το 2 κούπα, η κάρτα της επανασύνδεσης και ο υπέροχος κόσμος, που είναι η τελευταία κάρτα της μεγάλης αρκάνας στον ταρό, μία από τις 2 καλύτερες κάρτες που έχουμε στην ταρό. Μιλά για την ολοκλήρωση και γι' αυτό σας είπα ότι κάποιος θα σας παντρέψω, μια και πολλές φορές στη θετική του μορφή, και εδώ έχουμε τόσο υπέροχες κάρτες και εννοείται ότι δεν μπορώ να πω τίποτα αρνητικό. Η μόνη αρνητική είναι η πρώτη, η οποία θεωρώ ότι δηλώνει την κατάσταση του ανθρώπου αυτού, ότι του λείπεται κλπ. Ή της. Ο κόσμος λοιπόν είναι η πραγματοποίηση ενός ονείρου, ενός στόχου ζωής, σε ένα ζευγάρι μπορεί να σημαίνει ότι αποφασίζετε από κοινού να ανοίξετε ένα καινούριο κεφάλαιο στη ζωή σας. Από κοινού, το τονίζω έτσι. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Σήμερα έχετε το καλύτερο άνοιγμα, είστε πολύ σούπερ. Λοιπόν, και χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς και το εύχομαι πραγματικά έτσι και ακόμα καλύτερα να εξελιχθεί η κατάσταση με τον άνθρωπο που σας αγαπάει κρυφά, που νομίζω πως δεν είναι καθόλου κρυφά, αλλά νάτος, έρχεται παιδιά ο βασιλιάς. Βασιλιάς μπαστούνι. Είπα άλλη μια επιβεβαίωση, αλλά έχουμε τον υπέροχο βασιλιά μπαστούνι. Ο βασιλιάς μπαστούνι, η αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Είναι ένας άνθρωπος γεμάτος πάθος, δημιουργικότητα για οτιδήποτε κάνει. Έχει πολλές αντοχές, και δηλαδή αντοχές με την έννοια του ότι δεν είναι παρορμητικός, δεν βιάζεται ποτέ. Μελετά όλες του τις κινήσεις μία προς μία και επενδύει την ενέργειά του εκεί που ξέρει ότι θα έχει και θετικό αποτέλεσμα. Και περιμένει και την κατάλληλη στιγμή. Φυσικά και σαν βασιλιάς είναι σίγουρος για τον εαυτό του, έχει αυτοπεποίθηση. Τώρα, κάτι που θέλω εδώ, μπορεί να το γνωρίζετε βέβαια ήδη, έτσι, αλλά θέλω να σας το θίξω λίγο εδώ, ότι τα μπαστούνια είναι γενικά κάρτες ανεξάρτητες. Δεν φυλακίζονται ποτέ μέσα σε μία σχέση. Θέλουν το χώρο τους και το χρόνο τους, να κάνουν τα πράγματά τους. Όχι ότι είναι άπιστοι, έτσι, αλλά θέλουν να κάνουν και τα πράγματά τους. Οπότε, αν νιώσει αυτός ο βασιλιάς ότι πνίγεται μέσα σε μία σχέση, το πιο πιθανό είναι να φύγει, να ξέρετε, έτσι απλά δίνω κάποια στοιχεία του χαρακτήρα, γιατί όπως σας είπα δεν έχει να κάνει με θέμα απιστίας, έχει να κάνει καθαρά με το ότι θέλουν να διατηρούν την αυτονομία τους και την ανεξαρτησία τους. Να κρατήσουν δηλαδή τους φίλους τους, τα χόμπι τους, οτιδήποτε. Και εμένα με βρίσκει σύμφωνη αν θέλετε αυτό.
Εντάξει, δική μου γνώμη φυσικά. Γιατί πρέπει να χάνουμε μέσα σε μια σχέση την προσωπικότητά μας, να διαγράφουμε όλους. Λοιπόν, εξαιρετικό, υπέροχο, τέλειο, ναι, και αγάπη υπάρχει και θα σας το φανερώσει πολύ πολύ σύντομα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.